χρόνια πολλά! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω ένα εορταστικό tutorial, το οποίο έχει και μαλλιά και μακιγιάζ και σας έχω και έναν μικρό διαγωνισμό, οπότε δείτε όλο το βίντεο για να ακούσετε το διαγωνισμό στο τέλος. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με την ενυδατική μου κρέμα από Κορέ, η οποία είναι από άνθη αμυγδαλιάς. Στη συνέχεια θα πάω να γεμίσω τα φρύδια μου με το Camp Brow από Benefit, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα και είναι η απόχρωση 5. Μου γλιστράνε όλα με την κρέμα τώρα. Έχει και το δικό του πινελάκι, οπότε δεν χρειάζεται να πάρετε πινελάκι. Αφού τελείωσα με τα φρύδια μου, θα πάω να βάλω τη βάση μου στα μάτια για να συνεχίσω με τις σκιές. Η βάση που θα χρησιμοποιήσω είναι από Laura Mercier, είναι αυτή που χρησιμοποιώ πάντα, είναι η αγαπημένη μου. Και θα την τοποθετήσω στο καπάκι του ματιού. Και θα τοποθετήσω λίγο πούδρα από πάνω για να σβήνουν οι σκιές πιο εύκολα. Γιατί αλλιώς αν το αφήσω επειδή κολλάει θα μένουν οι σκιές πάνω και δεν θα πλώνονται ωραία. Θα χρησιμοποιήσω την πούδρα μου από Laura Mercier. Για το μακιγιάζ μου σήμερα στα μάτια θα χρησιμοποιήσω την παλέτα από Too Faced τη χριστουγεννιάτικη, η οποία είναι συλλεκτική και έχει πάρα πολλά χρώματα μέσα. Έχει σχεδόν χρώματα από όλες τις παλέτες που έχει βγάλει και έχει και highlighter και bronzer και rouge. Οπότε σήμερα θα χρησιμοποιήσω ένα μεταβατικό χρώμα, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα και είναι το Chocoholic. Και θα πάω στην κόνχη του ματιού μου. Για το καπάκι του ματιού θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ τη σκιά, η οποία είναι ασημομόβ και είναι ένα καταπληκτικό χρώμα και έτσι πάρα πολύ γιορτινό. Οπότε θα πάρω ένα πινέλο τοποθέτησης για να την εφαρμόσω. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσω για την εξωτερική γωνία του ματιού μου την μοβ σκούρα σκιά για να κάνει μια ωραία αντίθεση. Θα χρησιμοποιήσω ένα μαύρο μολύβι για να το εφαρμόσω στις βλεφαρίδες μου και θα το σβήσω, γιατί δεν θέλω να χρησιμοποιήσω eyeliner. Θέλω να το κάνω λίγο γιορτινό, αλλά λίγο πιο ελαφρύ. Οπότε θα το περάσω σύριζα στις βλεφαρίδες μου. Και θα το σβήσω λίγο. Για foundation σήμερα θα χρησιμοποιήσω το Born This Way. Είναι η απόχρωση Light Beige και θα χρησιμοποιήσω αυτό σήμερα γιατί έχω πάρα πολλά σπυράκια και θέλω να τα καλύψω. Και είναι ένα αρκετά καλυπτικό foundation και θα το τοποθετήσω με το αγαπημένο μου διαμαντάκι, το οποίο σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο με αγαπημένα μου ότι ταιριάζει σε όλες τις γωνίες του προσώπου. Μπορούμε να βάλουμε concealer, με αυτή τη πλευρά να απλώσουμε foundation και πούδρα
Και επίσης με τη flat αυτή μεριά εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε πιο ωραίο το σχήμα που θα δώσουμε στις σκιές μας. Οπότε θα χρησιμοποιήσω αυτό για την τοποθέτηση του foundation σήμερα. Για concealer σήμερα θα χρησιμοποιήσω τη MAC, το οποίο είναι το Pro Longwear και είναι η απόχρωση NW20 και θα την χρησιμοποιήσω για να δώσω αρκετό φως κάτω από τα μάτια, στο μέτωπο, μύτη και πηγούνι. Θα την τοποθετήσω φυσικά πάλι με το σφουγγαράκι μου, το διαμαντάκι το υπέροχο. Και θα φτιάξω και λίγο τη γωνία μου. Ωραία, και θα σετάρω το concealer μου με την πούδρα από Laura Mercier, η οποία είναι η Translucent Power και τη χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Είναι από τις αγαπημένες μου πούδρες και τώρα που είχε βγάλει η Laura Mercier εκπτώσεις, πήγα και πήρα και μία δεύτερη νέφη φυσικά. Και θα την τοποθετήσω κάτω από τα μάτια. Και με τη flat μεριά από το σφουγγαράκι θα το τοποθετήσω σε όλο μου το πρόσωπο. Ωραία, και θα την αφήσω λίγο να κάτσει για 5 με 10 λεπτά, έτσι ώστε να σεταριστεί όλο μου το πρόσωπο. Και θα συνεχίσω λίγο με τα μάτια και θα πάω στα κάτω βλέφαρα. Και θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την μοβ σκιά που χρησιμοποίησα και για την εξωτερική μου γωνία. Και στην πιο μέσα γραμμή θα χρησιμοποιήσω την σκιά που χρησιμοποίησα και στο καπάκι. Και θα χρησιμοποιήσω μαύρο μολύβι στην υγρή γραμμή του ματιού μου. Και τώρα θα πάω να βγάλω την πούδρα. Για bronzer σήμερα θα χρησιμοποιήσω από την παλέτα του Face το Chocolate Soleil, το οποίο είναι ένα καταπληκτικό bronzer και θα το τοποθετήσω με το πινέλο της MAC
για contouring, το οποίο είναι το 109. Τι δεν σε κάνω και σένα λίγο. Δεν του βάλω και σένα έτσι. Και θα χρησιμοποιήσω επίσης για bronzer από Makeup Forever το Pro Bronze Fusion με το πινέλο 135 από MAC για να κάνω πιο έντονα τα κοψίματά μου. Θα τοποθετήσω λίγο και στα κόκκαλα της μύτης μου. Και για να κάνω πιο ακριβή τα κοψίματά μου θα τοποθετήσω πούδρα και ακριβώς από κάτω. Και ήρθε η στιγμή να βάλουμε τη μάσκαρα και θα χρησιμοποιήσω σήμερα από Too Faced, είναι η αγαπημένη μου μάσκαρα γιατί έχει καταπληκτικό βουρτσάκι το οποίο πιάνει όλες τις βλεφαρίδες, στις δύο άκρες του είναι λίγο πιο χοντρό και στο εσωτερικό λεπταίνει, οπότε πιάνει και την κάθε βλεφαρίδα που μπορεί να ξεφύγει. Μία φορά να βάλω μάσκαρα και να μην λερθώ. Ποτέ. Και θα τοποθετήσω λίγο shimmer σκιά κάτω από το βλέφαρο. Και θα χρησιμοποιήσω το highlighter από την παλέτα, το οποίο είναι αυτό εδώ το ροζ. Και θα το χρησιμοποιήσω σε όλο μου το πρόσωπο, βασικά σε όλα μου τα ζυγματικά, εδώ λίγο στη μύτη, στα χείλη. Και θα χρησιμοποιήσω και από Bobbi Brown το highlighter. Βασικά θα κάνω μια μίξη Bobbi Brown και Merry Luminizer. Γενικά το highlighter από την παλέτα Too Faced είναι πάρα πολύ έντονο και από κοντά φαίνεται καταπληκτικό. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσετε κάποιο άλλο, απλά εγώ το χρησιμοποιώ για να φαίνεται πιο έντονο στην κάμερα. Και γι' αυτό σήμερα θα χρησιμοποιήσω αυτά τα δύο. Ωραία, και τώρα θα συνεχίσω με το ρουζ. Θα χρησιμοποιήσω φυσικά από την παλέτα του Too Faced. Και θα κάνω ένα blending με το πινέλο από Real Technique, το οποίο είναι το αγαπημένο μου. Κάθε φορά που κάθε φορά που τελειώνω ένα μακιγιάζ το χρησιμοποιώ. Είναι το Too Fiber Face Brush. Και θα χρησιμοποιήσω πάλι highlighter στην εσωτερική γωνία του ματιού μου.
Θα πάρω το highlighter της παλέτας και θα το αναμίξω με το χρώμα που χρησιμοποίησα για το καπάκι. Και θα τελειώσω με το κραγιόν, το οποίο είναι από Too Faced και αυτό είναι από τη σειρά με τα matte κραγιόν. Αυτό το κραγιόν είναι το όνομα... Ποιο είναι? Evil Twin. Είναι καταπληκτικό χρώμα. Δεν το λες και πολύ εορταστικό, αλλά εμένα μου αρέσει και θα το χρησιμοποιήσω. Τώρα κάνουμε το σταυρό μας. Πρέπει να το φέρω από κοντά. Μετά από πολύ κόπο που έβαλα αυτό το κραγιόν, θα τοποθετήσω λίγο highlighter για να γίνει ακόμα πιο εορταστικό. Και αυτό ήταν το μακιγιάζ. Τώρα θα συνεχίσω με τα μαλλιά. Θα φτιάξω ένα wet look, το οποίο μου ταιριάζει πάρα πολύ με το άνοιγμα της μπλούζας και είναι και αυτό αρκετά έτσι εορταστικό και δείχνει έτσι πιο καλό. Δεν το κάνεις ας πούμε κάθε μέρα. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Δεν χρειάζεται ούτε λακ, ούτε να χρησιμοποιήσετε πολλά πράγματα στα μαλλιά σας. Δεν χρειάζεται απολύτως τίποτα, εκτός και αν έχετε σγουρά μαλλιά ή μαλλιά που φριτζάρουνε. Οπότε εσείς θα πρέπει ή να τα ισιώσετε ή να χρησιμοποιήσετε λίγο κερί έτσι ώστε να μην πετάνε μικρές τριχούλες. Είναι το πιο εύκολο και το πιο γρήγορο εορταστικό look το οποίο μπορείτε να κάνετε. Είναι πανεύκολο, μέσα σε 2 λεπτά θα το κάνω. Θα μαζέψουμε τα μισά μαλλιά. Θα ξεκινήσουμε ακριβώς από πίσω και θα τα πάρουμε. Στην ουσία μαζεύουμε τα μαλλιά που θα είναι ελεύθερα, τα άλλα θα τα μαζέψουμε. Οπότε παίρνουμε αυτά τα μαλλιά. Τα μαζεύουμε από εδώ. Κόμπλε. Ωραία. Και στη συνέχεια θα μαζέψουμε τα κάτω. Τα βάζουμε πίσω από τα αυτιά. Τα χτενίζουμε πάρα πολύ καλά. Παίρνουμε ένα κοβαλάκι. Θα πιάνουμε πάρα πολύ σφιχτά. Και αυτό ήταν. Και μένουμε έτσι. Λοιπόν, και αφήνουμε αυτό εδώ πέρα. Άμα μας έχει ξεφύγει κανένα τουφάκι, παίρνουμε το τσιμπιδάκι. Και το βάζουμε πίσω. Αυτό ήταν το μακιγιάζ για σήμερα και τα μαλλιά. Ελπίζω να σας άρεσαν. Αν σας άρεσαν κάντε like και subscribe και ήρθε η ώρα του διαγωνισμού. Σας έχω 2 δώρα, 2 τυχερές θα κερδίσουν ένα κραγιόν από Too Faced από τη σειρά με τα matte κραγιόν και είναι αυτή εδώ η ρόζη απόχρωση, είναι ένα απαλό nude χρώμα. Φοριέται πιστεύω από όλες τις κοπέλες, έτσι διάλεξα ένα save χρώμα
Και το επόμενο δώρο μου είναι τέλειο, είναι από Benefit, είναι αυτό εδώ το κουτί, το οποίο περιέχει έχει αυτά εδώ πέρα, έχει τη μάσκαρα τη roller, έχει δύο σκιές οι οποίες θα έρθουν μέσα στο 17, δεν έχουν έρθει ακόμα, έχει το κοραλίστα και το ροκατόρ, τα ρούζ, έχει το Professional, τη βάση για το μακιγιάζ, το οποίο είναι εκπληκτικό, ένα πινελάκι για την τοποθέτηση του ρούζ και επίσης έχει το Bang Tint. Δεν ξέρω τι είναι ακριβώς αυτό, νομίζω το χρησιμοποιούμε εδώ για περισσότερο χρώμα. Λοιπόν, είναι ένα εκπληκτικό πακέτο. Ελπίζω να σας αρέσει. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό για το κουτί θα πρέπει να είστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι μου, να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να αφήσετε το σχόλιο σας από κάτω και μία τυχερή θα το κερδίσει μέσα από τα σχόλια. Και το επόμενο θα είναι από ένα βίντεο θα είναι από το βίντεο αυτό που θα ανεβάσω στο Facebook και θέλω να κάνετε κοινοποίηση και θα διαλέξω μία από τις κοπέλες που το κοινοποίησαν. Λοιπόν, ο διαγωνισμός θα διαρκέσει μέχρι 4 Ιανουαρίου και τα ονόματα θα ανακοινωθούν στις 5 του Γενάρη, οπότε ελπίζω να είστε τυχερές και να κερδίσετε αυτά τα εκπληκτικά δώρα. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Να έχετε μία καλή χρονιά, σας εύχομαι και από μένα φιλάκια!